Που άρχισες δηλαδή το τραγούδι, αυτό νομίζω ότι έπαιξε ρόλο και στην πρόταση του θεάτρου. Του θεατρικού, ναι, φέτος, πάρα πολύ. Για πάρα την πολύ. παράσταση. Σ' ακούσανε Ναι. κάπου, σε είδανε και... Όχι, μου είπαν ότι δεν χρειάζεται να τραγουδήσει. Άμα θες να τραγουδάς, γιατί ο ρόλος δεν είναι για να τραγουδήσει, ας πούμε, τέτοιο. Αλλά τους είπα ότι επειδή μπαίνουν σε μια διαδικασία ψυχοθεραπείας όσον αφορά το τραγούδι, θα ήθελα να πάρω μέρος και στο τραγουδιστικό κομμάτι. Τι τραγούδια λες στην παράσταση? Ναι, είναι 4 που πήγα να πω και πιο πριν. Που λέω, 2 είναι ομαδικά, που μόνο οι θαλασσιές οι χάντρες ήταν που ήξερα. Το άλλο, τα 12 μαντολίνα, δεν το ήξερα και είναι πολύ ωραίο. Είναι κερκυραϊκή καντάδα. Ποιος το τραγουδάει? Του αγοριού απέναντι ποιος το τραγουδάει? Η Κουρτίδου. Η Κουρτίδου τραγουδάει Δεν το τραγουδάει, ναι. Το σκίζει, δεν το τραγουδάει. Η Κουρτίδου, εντάξει, πολύ ωραία φωνή. Είναι απίθανη, πάρα πολύ ωραία. Και σαν πολύ καλός άνθρωπος και μ' αρέσει πολύ και σε αυτό που... Είναι εξαιρετική. Και των αγοριών τα τραγούδια τα λέει ο Λιβάνης. Α, ναι. Ναι. Και τα 2 που λέω εγώ που είναι σαν προσωπικά... Και πόσες παραστάσεις έχουμε ακόμα? Δεν ξέρω. Πότε τελειώνει, δεν ξέρεις? Θα κάνουμε διάλειμμα τον Αύγουστο και μετά ξανά το Σεπτέμβριο. Οπότε μέχρι τον Αύγουστο παίζουμε κάθε... Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο. Πέμπτη, Παρασκευή και Σάββατο, λοιπόν. Ναι. Όποιος θέλει. Γοργόνες και μάγκες. Όχι, το του αγοριού απέναντι είναι ο ναι. τίτλος. Ναι. Σχέδια τι έχουμε, Αλέξη? Έχουμε τίποτα προγραμματισμένο που θα μπορούσες τουλάχιστον να μας το πεις? Κάτι που θέλω σαν στόχο Ναι. είναι να μην παχύνω μέσα στο καλοκαίρι. Η αλήθεια είναι ότι αδυνάτησε πάρα πολύ ωραία το τελευταίο διάστημα. Ναι, και κοίταξε, αυτά είναι τα χειμωνιάτικα κιλά μου. Συνήθως το χειμώνα κατεβαίνω και στα 90. Αλλά κάθε καλοκαίρι περνάω τα 100. Καλοπέρες, τι να κάνεις. Σε κάτι τύπου τηλεόραση, κάνα σύριαλ αγαπημένο? Κάτι παίζει, αλλά δεν θα δεν θα το μπορούσα πούμε ακόμα, να... αλλά είναι υποσυζήτηση. Ναι. Σε σταματάνε ακόμα στον δρόμο? Λόγω ταχύτητας εννοείς. Ναι, γιατί είσαι πάντα βιαστικός. Ειδικά με τα πόδια πηγαίνω στα σφαίρα. Ναι, όταν κάποιος θα σε δει έξω, θα σε φωνάξει ο Ξέρεις τι μου έχει κάνει εντύπωση κάποια στιγμή? Ήμουν στην Ισπανία. Στο εισιτοτέρι μου πώς έλεγε? Πώς έλεγε στο εισιτοτέρι μου? Σωτήρη. Είναι δυνατόν. Σπύρος ήταν στο εραστή δυτικών προαστίων. Ναι, είναι δυνατόν να μην τέτοιο. Τι? Να μην θυμάσαι το Σωτήρη. Για να σε ρωτήσω να μου πει για το Σωτήρη και να σε ρωτήσω πώς το λένε στο επίθετο. Ναι, εγώ, φίλε, πιο πολύ βλέπα το εραστή δυτικών προαστίων. Δεν ξέρω, αυτό μου είχε αρέσει. Να, μάλιστα. Οπότε σε θυμάμαι σαν Σπύρος. Σε πιστέψω. Αλλά... Εσύ τι γίνεται με τις δικές σου ανησυχίες? Με τις δικές μου ανησυχίες. Καταρχάς, να σε ρωτήσω κάτι. Το podcast αυτό πώς αποφάσισες να το κάνεις? Έτσι, επειδή μου αρέσει όλη η επικοινωνία με τον κόσμο γενικά και να μοιραζόμαστε πράγματα μέσα από το Δεν είναι ότι σου πιάνουν την μπάρλα κάθε φορά που πιάνεις το ψαλίδι και μπορώ. Η αλήθεια είναι όταν αυτό, βρήκα αυτά τα καλλιτικά, πήθανε πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι όταν δουλεύω στο κομμωτήριο και υπάρχει πολλοί κόσμος, δεν μου αρέσει να έχω μπάρλα. Αλλά σήμερα είναι πριβέ όλο, οπότε καθόμαστε. Γι' αυτό είπες, λες, κάτσε τώρα να βγάλω το άχτιμο. Και τώρα κάτσε. Αυτό. Καλοκαίρι λοιπόν, διακοπές. Δεν ξέρω, όταν κάνω διακοπές εγώ το καλοκαίρι ή φεύγω και πάω και ζω κάπου, που θα είναι 2-3 μήνες, ή πάω εκεί σε εμάς στον Αγιόκαμπο, χαλαρά, ήσυχα. Αλλά εντάξει, τις κάνω και τις γύρες μου, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, θα πάω και από τα νησάκια της Ελλάδας. Από Κουρηματάκι πώς το πάμε? Και αγαπημένο, Το Κουρηματάκι λέω εντάξει. Δεν το βλέπω καλά γιατί έχεις μαύρη μπλούζα και δεν βλέπω τι... Να κάνω έτσι. Δεν ξέρω, καλό φαίνεται. Εσύ ποτέ δεν με έχεις κουρέψει άσχημα. Θέλω τι να σου πω. Άμα είναι τώρα, λόγω του podcast, με κάνεις εγκουρεμένο γύρι, χαλάλι. Πάντως είναι πιο δύσκολο και να μιλάς και να κουρεύεις ταυτόχρονα. Και να γιατί σκέφτεσαι... δεν μπορείς να πιάσεις το κλάμερ. Ναι, και να σκέφτεσαι τι ερωτήσεις θα κάνεις
στον καλεσμένο σου. Είναι σαν αυτό που λένε ποιο είναι το πιο δύσκολο επάγγελμα. Ναι. Να φυλάς, λέει, τα πρόβατα. Όχι, λέει, ποιο είναι το πιο δύσκολο μουσικό όργανο. Και λες φλογέρα, γιατί πρέπει να φυλάς και τα πρόβατα. Έχεις σκεφτεί ποτέ να αλλάξεις επάγγελμα και αν δεν έκανες αυτό το επάγγελμα που κάνεις σήμερα, Ναι. τι άλλο θα... Ωραία, κοίταξε να σου πω τι γίνεται. Το κομμάτι της υποκριτικής ούτε το θεώρησα ποτέ, ούτε το θεωρώ ακόμα επάγγελμα. Αλλά το ότι έχω φτάσει σε ένα σημείο που μπορώ να βιοπορίζομαι από αυτό το επάγγελμα είναι τέλειο. Η αλήθεια είναι ότι μέσω της υποκριτικής άρχισα να κάνω όλο αυτό που μου άρεσε να κάνω. Να εξερευνώ. Να μην με νοιάζει ότι πρέπει να κάνω μια δουλειά για να πληρώσω, ας πούμε, το νίκη μου, αλλά να κάνω μια δουλειά γιατί με ευχαριστεί. Γιατί θεωρώ ότι έχω κάτι, έχω να ανακαλύψω, έχω κάπου να πάρω κάποιον τρόπο σε αυτό. Οπότε θα σου έλεγα ότι αυτό είναι ό,τι καλύτερο, αυτό το επάγγελμα είναι ό,τι καλύτερο για να μπορεί να πληρεί αυτούς τους λόγους που έχω. Σε ποια ηλικία είχες Στα αποφασίσει 27 είχα κάνει το ιστοτέρι μου, 27. Δεν αποφάσισα ποτέ. Δεν Πώς αποφάσισα εγώ. ήρθε έτσι, πώς ήρθε. Ναι, στα 24, 23, ήρθα σε επαφή με την υποκριτική και λέω αυτό μου άρεσε. Εγώ ήμουν στο Πολυτεχνείο. Συνάντηση, πώς ήρθε. Ναι, μία φίλη μου έκανε, έδινε εξετάσεις και ήθελε να της δω τους μονολόγους. Ναι. Και όταν τους είδε τους Και μονολόγους... πήγες παρέα μαζί της στο... Όχι, μου είπε να στους παίξω. Και είχαμε πάει στο θεατράκι και τη σχολή στην Όλοφ Πάλμα, Ναι. της φοιτητικής εστίας. Και τα παίζει. Εγώ πρώτη φορά έβλεπα, ας πούμε, κάποιον να κάνει τέτοια. Και έτσι λέγα, αυτό δεν μ' άρεσε, αυτό δεν με έπιθε, αυτό ήταν ωραίο, σε αυτό ανατρέχεις. Και γενικότερα, έτσι που της είπα, με την κριτική αυτή, μου λέει, πολύ εύκολα τα βλέπεις εσύ αυτά τα πράγματα. Για ανέβα πάνω να μας δείξεις. Οπότε λέω, ανέβα, ό,τι είναι. Και τι θες να κάνουμε. Και με έβαλε να κάνουμε έναν αυτοσχεδιασμό. Αυτό γινόταν όλο μέσα σε θέατρο. Μέσα στο θέατρο, ναι. Της φοιτητικής εστίας. Και έπαθα σοκ, ήταν απίστευτο. Δηλαδή, έχασα το track of time, ήμουνα σαν να έζησα σε άλλη ζωή. Δείξε λίγο παραπάνω, ρε, να φύγει κανένα τρόπο. Σ' άρεσε δηλαδή. Πάρα πολύ. Όχι ο αέρας. Όχι ο αέρας. Και ο αέρας Το κομμάτι που έπαιξες εκεί. Και το κομμάτι. Δεν ήταν κομμάτι, ήταν αυτό το σχεδιασμό. Ναι. Και αποφάσισα να το εξερευνήσω. Και έτσι πήγα σε μια σχολή. Μετά πήγες παράλληλα στη με σχολή το Πολυτεχνείο. δηλαδή. Ναι. Παράλληλα με το Στα Πολυτεχνείο. 24 είπες αυτά. Ναι. Και ο ρόλος Και στα 27 πάω φαντάρος. Και μου λέει μετά να κάνω ένα casting σε μια ταινία. Το κερδίζω. Ναι, ήμουν φαντάρος. Ναι. Παίρνω ένα χρόνο αναβολή για να κάνω την ταινία αυτή. Μετά, την ώρα που έκανε τα γυρίσματα αυτής της ταινίας, με πήραν σε μια άλλη ταινία. Ποια ήταν η πρώτη ταινία? Η πρώτη λεγόταν «Αύριο θα είναι αργά». Με Και της όλη η Λάγιας Γιώργου. πρωταγωνιστική ρόλη του Σωτήρη. Από την πρώτη στιγμή έκανα πρωταγωνιστικούς. Ήταν δηλαδή αυτό το κουφό. Δηλαδή στη Λάγια Γιώργου έκανα τον πρωταγωνιστικό ρόλο. Σωτήρη, σε ποια ηλικία ήσουνα? 27. Πώς ήρθαν αυτά οι ρόλοι? Αυτά, μάμα, αυτό που σας τα έλεγα. Μέσα σε ένα χρόνο γίνανε όλα αυτά. Να ρωτήσω κι εγώ κάτι. Σε ένα χρόνο γινόταν όλα. Άμα ρωτάς, να περιμένεις και τις απαντήσεις. Μέσα σε ένα χρόνο έκανα το «Αύριο θα είναι αργά». Με παίρνει ο Περάκης στην ώρα που έκανε γυρίσματα για τη Φούσκα. Ναι. Που ήμουνα μαζί με τη Μαρία Τσολαμού. Και μέχρι να τελειώσει το καλοκαίρι που κάναμε τα γυρίσματα, έκανα και το ιστοτέρι μου. Και την επόμενη χρονιά βγαίνω με 2 ταινίες πρωταγωνιστής και ένα σύριαλ το ιστοτέρι μου. Η πρόταση για το είσαι... Αποφάσισε η ζωή μου τι ήταν σε επάγγελμα να casting κάνω. ή απλά σε είδανε... Όλα casting, όλα με casting. Α. Πήγα, έκανα casting και λέω να τον θέλουμε. Έκανα casting, τον δίνουμε το ρόλο. Είναι μια εποχή που έλεγες κάποιος αποφάσισε να με κάνει ηθοποιό. Οπότε πιστεύεις λίγο στο καρμικό, Εσύ πριν από όλα αυτά τι έκανες, τι σκεφτόσουνα? Στο Πολυτεχνείο ήμουνα, Ναι. για πολιτικός μηχανικός. Με αυτό ασχολήθηκες ποτέ, τελείωσες? Δεν τελείωσα, δεν ασχολήθηκα ποτέ, αλλά
μπήκε στη διαδικασία του να φτιάξουμε, να πάρουμε ένα οικόπεδο, να χτίσουμε μια πολυκατοικία. Έκαναν διάφορα τέτοια. Με φίλους συμφοιτητές από το Πολυτεχνείο. Δηλαδή, την κάναμε και από εκεί λίγο τη δουλίτσα. Και πολλά άλλα. Ναι. Όσο ήμουν φοιτητής, έκανα ό,τι δουλειά υπήρχε, πήγαινα και την έκανα. Έτοιμος λοιπόν. Ωραία τα είπαμε. Ευχαριστούμε για τις απαντήσεις σου. Εμείς ευχαριστούμε για αυτό το κεφάλι. Και κλείνουμε λοιπόν με κούρεμα Αλέξης Γεωργούλης και βάλετε podcast Βαλεντίνο. Βαλεντίνο.